Γεια σου Τούλα Ηλιασή. Ευχαριστώ πολύ που δεχτήκες την πρόσκλησή μου για αυτή μας τη συνάντηση. Πώς είναι αλήθεια κάθε φορά η επιστροφή στην Κύπρο? Ζεις εδώ και πολλά χρόνια στην Ολλανδία, πολύ λίγο έρχεσαι εδώ. Η επιστροφή κάθε φορά στο πατρογονικό σπίτι, στα κατεχόμενα. Πρώτα ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κάθε φορά που έρχομαι αισθάνομαι πολύ μεγάλη συγκίνηση. Παρότι ζω στην Ολλανδία για 43 χρόνια φέτος, όταν πηγαίνω στο χωριό μου είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Γιατί είμαι πολύ συνδεδεμένη με τις ρίζες μου. Λόγω των γονιών μου, της ιστορίας, της οικογένειας μου, αγαπώ την πατρίδα μου και η δική μου η προσωπική ιστορία έχει γίνει ταυτόχρονα και δημόσια ιστορία. Ναι, βέβαια, και γι' αυτό θα μιλήσουμε και στη συνέχεια. Το σπίτι στην Αγία Τριάδα της Καρπασίας, εκεί που έζησαν εγκλωβισμένοι οι γονείς σου για μισόν σχεδόν αιώνα, να υποθέσω ότι για σένα τώρα όταν πηγαίνεις και μετά και το χαμό και τον γονιό σου, είναι ένα σπίτι, είναι ένας χώρος κατά κάποιο τρόπο ιερός για σένα? Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Πρώτο γιατί έμειναν οι γονείς μου τόσα χρόνια και ακριβώς από αυτές τις συνθήκες που έμειναν κάνουν το σπίτι ιερό. Είμαι περήφανη να τους τιμήσω και τους γονείς μου και τους υπόλοιπους της Αγίας Τριάδας, τους εγκλωβισμένους από όπου έρχομαι, γιατί έχουν κάνει αυτή τη γενναία επιλογή να παραμείνουν απομονωμένοι, ξεκομμένοι και χαμένοι βασικά μέσα στο λίθον του χρόνου. Όλα αυτά τα 50 σχεδόν χρόνια που οι γονείς σου έμειναν εκεί, δεν σκέφτηκαν ποτέ ότι ναι, ήρθε η στιγμή να φύγουμε κι εμείς σιγά σιγά? Ποτέ δεν πέρασε από το μυαλό τους? Ποτέ δεν πέρασε. Όχι. Ποτέ, ούτε τα πρώτα χρόνια, ούτε και μετά. Εσύ, Τούλα μου, και βεβαίως μου επιτρέπεις τον ελληνικό, γιατί γνωριζόμαστε από καιρό. Σίγουρα έχεις συναίσθηση του γεγονότος πως οι Κύπροι κάθε φορά με μεγάλο σεβασμό αναφερόμαστε σε αυτούς τους ανθρώπους. Εσύ το ζεις τη συναναστροφή σου με τον κόσμο όταν έρχεσαι εδώ? Ναι, βέβαια. Γιατί οι γονείς μου όσο ζούσαν έπαιξαν έναν πολύ σημαντικό ρόλο στην ειρηνική συμβίωση των Ελληνοκυπρίων εγκλωβισμένων και των επίκων ή των Τουρκοκυπρίων. Και επειδή είχαν αυτή την καλή σχέση, τρέφουν σεβασμό και εκτίμηση από και τις δύο κοινότητες. Οπότε τώρα το βλέπω ακόμα και πολλοί έρχονται κάθε φορά που ξέρουν ποια είμαι, μου λένε πόσο αγαπούσαν τους γονείς μου. Ο πατέρας σου μιλούσε και τουρκικά, έτσι δεν είναι? Ναι. Και ήταν ένα στοιχείο που σίγουρα βοήθησε πάρα πολύ στην σχέση και την επικοινωνία του με τους Τουρκοκύπριους, αλλά και με τους έπικους. Ναι, και γιατί μιλούσε και αγγλικά, αυτό βοήθησε να γίνει ο συνομιλητής με τα Ηνωμένα Έθνη, μπορούσε να ζητήσει άδειες από τους Τούρκους και έτσι έγινε το μέσον επικοινωνίας και για τους δύο. Βέβαια, πέραν της γλώσσας, έχω την αίσθηση ότι έχερε σεβασμό και από τις δύο κοινότητες ο Σάββας Ηλιασής, έτσι κι αλλιώς. Ήταν ο χαρακτήρας του. Είχε πολύ ωραίο χιούμορ. Μπορούσε να κερδίσει πολύ εύκολα τους συνομιλητές του με τα αστεία του. Και ήταν ένας τρόπος αυτόν το χιούμορ για να επιζήσει τελικά τις αντιξοότητες που ήταν για τόσα χρόνια στο χωριό.
Το γεγονός ότι ζει στην Ολλανδία εδώ και τόσα χρόνια, σε μια ελεύθερη χώρα, κάνει την αίσθηση ανάμεσα στους δύο κόσμους, στην Ολλανδία, ας πούμε, και στα κατεχόμενα ακόμα πιο έντονη. Βέβαια, γιατί ζω σε μια χώρα όπου τα πάντα είναι ελεύθερα και έρχομαι ξαφνικά στα κατεχόμενα και βλέπω όχι μόνο ταλαιπωρημένη ζωή που ζουν οι εγκλωβισμένοι, αλλά όλες τις απαγορεύσεις, τις δυσκολίες της ζωής τους, τα καθημερινά προβλήματα που δεν λύνονται και λες, μα δεν είναι δυνατό. Μετά από τόσα χρόνια ίσως να έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου να αντέχει όλο αυτό. Μπαίνεις στο αεροπλάνο, έρχεσαι στην Κύπρο, δεν βάζεις στη τσάντα το διαβατήριο με το που βγαίνεις από το αεροδρόμιο Λάρνακας. Πρέπει να το έχεις έτοιμο για να το ξαναδείξεις το οδοφράγμα, για να περάσεις να πας στο σπίτι σου. Και προτιμώ να πηγαίνω κατευθείαν την ίδια ημέρα. Προτιμώ να παίρνω το πρωινό αεροπλάνο για να φτάνω μεσημέρι και να πηγαίνω κατευθείαν σπίτι μου, γιατί τόσο το επιθυμώ. Κάποιος με ρώταγε πρόσφατα πώς νιώθεις όταν έρχεσαι στο σπίτι σου. Αλλά νομίζω ότι πιο έντονο συναίσθημα είναι όταν φεύγω από το σπίτι μου. Γιατί όταν έρχομαι, εντάξει, χαίρομαι, το βρίσκω, αισθάνομαι ότι πρέπει να το καθαρίσω από τις αράχνες, αλλά όταν φεύγω είναι πολύ έντονο και λυπητερό συνάμα, γιατί κλείνεις την πόρτα, λες τι θα γίνει αν δεν ξανάρθω. Περνάει αυτό κάθε φορά από το μυαλό σου. Πες μου, σε παρακαλώ, εσύ ήθελες από μικρή να γίνεις καλλιτέχνης? Ναι. Γιατί ξέρω ότι ζωγράφιζες από παιδί ακόμα. Ναι, πάντα ήθελα. Μετά το 1975, όταν έφυγα από το χωριό ως τελειόφοιτη, μπορούσα να σπουδάσω στην Αθήνα σε όποιο κλάδο ήθελα, αλλά ήθελα να παρακολουθήσω καλές τέχνες. Θα μιλήσουμε σε λίγο για τις σπουδές στο εξωτερικό. Να μείνουμε λίγο ακόμη στην Αγία Τριάδα Καρπασίας. Να γνωρίσουμε καλύτερα την νεαρή Τούλα Ηλιασή, που ζούσε ευτυχισμένα παιδικά χρόνια σε αυτό το χωριό, πριν γίνει ο πόλεμος, πριν αλλάξουν όλα. Βάλε μας λίγο μέσα σε εκείνο το κλίμα. Ναι, ήταν η ζωή του χωριού. Πολλές φορές ζήλευα τις ξαδέλφες μου που έμενα στο Βαρόσι, γιατί πήγαιναν δισκοθήκες, πήγαινα σινεμά. Εντάξει, σινεμά έχει και γυαλούσα, αλλά πήγαινα σε πάρτι γενεθλίων. Εγώ δεν τα είχα όλα αυτά και ζήλευα τη ζωή. Αλλά ήταν ανέμελη, ήταν μια ευτυχισμένη ζωή. Πηγαίναμε κάθε 15 μέρες στο Βαρόσι να επισκεφτούμε τους συγγενείς μας και ερχόντουσαν και αυτοί. Πηγαίναμε, κάναμε πίκνικ στην Ελεούσα, πηγαίναμε στις παραλίες. Ήταν μια ανέμελη ευτυχισμένη ζωή. Δυστυχώς μέχρι το 1974. Ο πατέρας είχε το μπακάλικο, το παντοπολείο του χωριού. Ναι, ήταν στη Γιαλούσα, λίγα χιλιόμετρα μακριά από την Αγία Τριάδα, και ήταν το πιο μεγάλο σούπερ μάρκετ, ας πούμε. Ήταν παντοπολείο βασικά. Η μητέρα μου δούλευε στο σπίτι, μες στον κήπο, είχε και αυτή πολλές δουλειές. Τα χρόνια εκείνα ήταν όμορφα και ξέγνιαστα μέχρι που έγινε ο πόλεμος. Ναι. Εσύ έμεινες για έναν ολόκληρο χρόνο εγκλωβισμένη με τους γονείς. Ναι. Πώς ήταν για σένα εκείνος ο χρόνος? Ήταν φόβος, ανασφάλεια, βεβαιότητα, όλος αυτός ο χρόνος. Δεν ξέραμε τι θα συμβεί, τι μας περιμένει. Ήταν μια άσχημη κατάσταση. Και κρατούσες ημερολόγιο? Ναι, αλλά κρατούσα και από πριν, ήταν. Και μετά κρατούσα. Βέβαια ένα μικρό ναι, όχι αυτό το τετράδιο, ήταν ένα μικρό ατζέντα και έγραφα κάθε βράδυ μία πρόταση, μία φράση, τι έγινε εκείνη τη μέρα. Και πολλά χρόνια αργότερα, το 19, το έμαθαν φίλοι του Φιλελεύθερου και μου είπα, για γράψε μας μερικές μέρες να δούμε τι έγραφες τότε. Και έτσι σε αυτή την έκδοση που κυκλοφορήσε από το Φιλελεύθερο, ανατρέχει κανείς στον χρόνο αυτό
Ναι. που έζησες ως εγκλωβισμένη νεαρή κοπέλα, έτσι δεν είναι? Τις πιο ενδιαφέρουσες μέρες έγραψα εδώ. Έγραφες 2 προτάσεις κάθε μέρα. Να βάλω λίγο τα γυαλιά μου, γιατί έχω σημειώσει εδώ από όλα αυτά που βέβαια είναι πάρα πολλά, δεν θα μπορούσαμε να τα αναφέρουμε όλα. Θα μείνω στην 21η Ιουλίου, όπου γράφεις μεταξύ άλλων πως αυτή ήταν η χειρότερη Κυριακή της ζωής σου. Ναι. Αλλά αργότερα γράφω πάλι τα χειρότερα Χριστούγεννα της ζωής μου, μετά το χειρότερο Πάσχα, γιατί δεν ήξερα ότι θα έρθουν και άλλες χειρότερες μέρες. Ήταν η μέρα μετά την εισβολή. Οπότε ήταν αυτή η αβεβαιότητα, ο πανικός, ο φόβος. Από εκεί και πέρα όμως διαβάζω στο ημερολόγιο πως για μήνες κοιμόσασταν με τα ρούχα, με το φόβο ότι θα πρέπει να σηκωθείτε το βράδυ να φύγετε. Ναι, για βομβαρδισμούς φοβόμαστε. Επίσης, σε ένα άλλο σημείο μου έκανε φοβερή αίσθηση εκεί που περιγράφεις πως σας είχαν μαζέψει όλους και έβαλες τα πιο σεμνά σου ρούχα, αλλά πες το εσύ να μην το πω εγώ, πες το εσύ καλύτερα να το ακούσουμε. Ναι, ήταν η πρώτη μέρα που ήρθε ο στρατός στο χωριό. Το βράδυ έφτασαν τα τάγκς και το επόμενο πρωί η ώρα 5 μας μάζεψαν έναν τζιπ κόκκινο με κάποιον τουρκοκύπριο, γιατί μίλαγαν ελληνικά, και έλεγαν όλοι να πάτε στην πλατεία στην εκκλησία. Και πήγαμε όλοι, ο πατέρας μου έβγαλε το ρολόι του, θυμάμαι, έβγαλε από τη τσέπη του τα λεφτά που είχε, τη βέραν του. Ο παππούς μου δεν μπορούσε να πάει, δεν μπορούσε να περπατήσει, τον αφήσαμε σπίτι και πήγαμε φοβισμένοι στην πλατεία. Και εκεί μας έβαλαν να γονατίσουμε οι γυναίκες, τους άντρες τους είχαν απέναντι μας και είπαν μετά από κάνα μισάωρο, φαντάζομαι, είπαν ότι οι γυναίκες πρέπει να γυρίσουν πίσω στα σπίτια τους. Ναι. Και οι άντρες θα έρθουν σε 5 λεπτά. Βέβαια οι άντρες ήρθαν μετά από 40 μέρες. Αντιλαμβάνομαι ότι εσύ συνέχισες όχι μόνο να γράφεις το ημερολόγιό σου εκείνον τον ένα χρόνο που ήσουν εκεί εγκλωβισμένη, αλλά συνέχιζες και να ζωγραφίζεις. Ναι, διάβασα πολλά βιβλία εκείνον τον χρόνο, δανειζόμουν από τη βιβλιοθήκη του σχολείου, από τις καθηγήτριες που έμειναν και ζωγράφιζα, αλλά αυτό που έκανα και αργότερα δεν μετάνιωσα ήταν να σχεδιάζω Τούρκους στρατιώτες, οι οποίοι ερχόντουσαν να δουν τηλεόραση, γιατί ίσως να ήμασταν οι μόνοι στο χωριό με τηλεόραση και επειδή δεν ήξεραν τι να κάνουν, ερχόντουσαν το βράδυ επίσκεψη και βλέπαν τηλεόραση. Και εγώ καθόμουν πάντα πίσω και στο πλάι για να μην με βλέπουν ότι είχα το τετράδιο και τους σχεδίαζα. Καμιά φορά αργότερα τους το έδειχνα και γελούσαν. Ναι, δεν το έπαιρνα σοβαρά. Και έγραφα το όνομα τους και την ημερομηνία. Ακόμα θυμάμαι ποιοι ήταν. Αυτό ήταν ένα είδος άμυνας για σένα, ενώ άμυνας ψυχικής, εσωτερικής, για να αντέξεις όλη αυτή το φόβο και την αγωνία, το ότι ήσουν συνεχώς απασχολημένη ζωγραφίζοντας. Δεν ξέρω αν ήταν άμυνα, ήταν μια δημιουργία για να το ξεπεράσω. Ναι, ίσως να ήταν και άμυνα ψυχολογικά. Αλλά πιο πολύ ήταν να αντέχω να τους βλέπω σπίτι μας. Εσύ συνολικά έμεινες εγκλωβισμένη στο χωριό με τους γονείς σου για ένα χρόνο και 1,5 μήνα, έτσι δεν είναι? 29 Αυγούστου είχα φύγει. Ναι. Ήθελες να φύγεις? Είχε περάσει από το μυαλό σου ότι ίσως θα πρέπει να μείνω ακόμα λίγο με τους γονείς μου? Πώς ήταν εκείνες οι μέρες για σένα? Γιατί πρώτον δεν πηγαίναμε σχολείο. Τα μαθήματα γινόντουσαν μετά τον Απρίλιο και γινόντουσαν διαλληλογραφίας. Οπότε δεν είχαμε πια μέλλον. Και θέλαμε όλα τα παιδιά να φύγουμε. Δεν ήταν και θέμα τι θέλαμε. 29 Αυγούστου γράφει στο ημερολόγιο. Αποχαιρετώ χριστιανούς Τούρκους.
στο Λεωνάρισο φωτογραφία με τα Ηνωμένα Έθνη στις 5 το απόγευμα, ελεύθερη. Ναι. Με παρέλαβε Παντελής. Ναι. Παράξενα όλα. Ναι, γιατί μετά από ένα χρόνο αισθάνεσαι ελεύθερη πια. Όσο και η ελευθερία να είναι μία έννοια, αλλά ξεφεύγεις από αυτόν το φοβισμένο τοπίο, το περιβάλλον. Παρόλο που παραμένει ακόμα αυτός ο φόβος, γιατί οι γονείς μου ήταν εκεί. Ο αδελφός μου ήταν ακόμα αγνοούμενος. Ακριβώς. Ο αδερφός σου ήταν μικρότερος ή μεγαλύτερος? Όχι, ήταν 4 χρόνια μεγαλύτερος. Τελείωσε το στρατό και πήγε στην Αθήνα να σπουδάσει οικονομολόγος και έτυχε το 1974 τον Ιούλιο να έρθει διακοπές. Και έπρεπε να καταταγεί ως εφεδρός και από τότε χάθηκε. Τον εντοπίσατε βέβαια το 2014, όπου έγινε και μετά η την ταυτοποίηση των οστών. Τον θάψαμε στο χωριό μου, ήταν η πρώτη κηδεία αγνοουμένου στα κατεχόμενα. Βέβαια είναι ο πρώτος αγνοούμενος και ο τελευταίος, γιατί οι άλλοι εγκλωβισμένοι δεν έχουν αγνοούμενο, οπότε δεν θα ξαναγίνει άλλη ταφή. Και γύρισε εκεί που ανήκει. Δεν θέλαμε να έχουμε τιμές και σημαίες και τα διάφορα. Θέλαμε να έρθει χωρίς τιμές εκεί που του ανήκει, στο σπίτι του, στο χωριό του. Και έγινε η κηδεία στην Αγία Τριάδα. Ναι. Πες μου πρώτα για αυτό το ξεχωριστό μνήμα που κάνατε στον αδελφό σου. Ο αδελφός μου ήταν ο μόνος εγγονός της οικογένειας της μητέρας μου και ο αγαπημένος του παππού μου ήταν και αυτός Γιάννης. Και αποφάσισα εγώ να κάνουμε το μνήμα του με τις πέτρες της δόμης, της φραχτής δηλαδή, που έχτισε ο παππούς μου, για να υπάρχει και κάποια σχέση με την οικογενειακή ιστορία. Οπότε πήρατε τις πέτρες, τις πελετσιτές, όπως τις λέμε εδώ, έτσι δεν είναι, σωστά τις λέω? Ναι, τις πελέτσισε ο παππούς μου ο ίδιος. Οπότε και η μάνα μου χάρηκε και ο πατέρας μου που του βάλαμε αυτές τις πέτρες. Ο πατέρας σου ζούσε με τον καημό βέβαια, γιατί που είναι ο γιος του. Όταν σας τηλεφώνησαν για να σας ενημερώσουν ότι έχουν ταυτοποιήσει τα οστά του, σήκωσες εσύ αυτό το τηλέφωνο? Και τους είπα, ξέρετε, πάρτε με στο σπίτι γιατί είμαι στο χωριό. Δεν ήξεραν ότι είμαι στο χωριό. Ο πατέρας μου κοιμόταν, η μητέρα μου δεν μπορούσε να σηκωστεί και έτρεξα, το σήκωσα. Κατάλαβα περί τίνος πρόκειται. Εν τω μεταξύ ο πατέρας μου το άκουσε και πήρε το άλλο τηλέφωνο στο άλλο δωμάτιο και αμέσως του φώναξα, είναι δικό μου το τηλέφωνο, ας το κάτω. Και ίσως να θύμωσα και λίγο. Το άφησε, δεν ήθελες να τον ανησυχήσεις, να το μάθει απότομα και ξαφνικά. Το άφησε το τηλέφωνο, εν τω μεταξύ κατάλαβε περί τίνος πρόκειται, μίλησε στη μητέρα μου και όταν έκλεισα το τηλέφωνο και πήγα να τους το πω, μου λέει ο πατέρας μου, 40 χρόνια περίμενα αυτόν το τηλεφώνημα και εσύ μου το πήρες από τα χέρια μου. Ναι, και ήταν εξίσου συγκινητικό όσο όταν άκουσα ότι ο αδελφός μου βρέθηκε. Υποθέτω πως κάποια στιγμή το είχαν πάρει απόφαση ότι ο γιος τους έχει χαθεί. Δεν ανέμεναν οτιδήποτε άλλο εκτός από το να βρεθούν τα οστά του. Ναι, βέβαια δεν μιλούσαμε ότι τον περιμέναμε ζωντανόν, ήταν εμφανές ότι δεν θα γύριζε ζωντανός, αλλά ούτε περιμέναμε να βρεθούν. Γιατί ο αδελφός μου ήταν μέσα στους 129 εφέδρους που δεν αναζητούνταν στους Τούρκους. Γιατί δεν τους είδε κανείς και δεν άκουσε κανείς, οπότε δεν υπήρχε απόδειξη που ήταν. Βέβαια ο στρατός θα μπορούσε να πει ότι εμείς τον κατατάξαμε εκεί, εμείς τους δώσαμε όπλα, αλλά χωρίς απόδειξη ότι ήταν στο τάδε μέρος δεν μπορούσαν να το ζητήσουν. Οπότε είχαμε χάσει τις ελπίδες μας ότι αφού δεν το ζητούμε δεν θα το βρούμε. Και ξαφνικά έρχεται το τηλεφώνημα, το βρήκαμε με 4 άλλους.
Το άλλο που μου εντυπώθηκε είναι πως η μητέρα σου λίγους μήνες αφότου κοίδεψε το γιο της, έφυγε και εκείνη από τη ζωή. Ήταν λες και περίμενε να γίνει, να βρεθεί ο γιος της για να πάει να το συναντήσει. Κάπως έτσι το καταλαβαίνω. Ναι, νομίζω ότι υπήρχε έτσι μια ανακούφιση, ας πούμε, μια παρηγοριά ότι εντάξει βρέθηκε τώρα, μπορώ να πάω δίπλα του. Ο πατέρας σου έζησε άλλα 4 χρόνια. 4 χρόνια. Πώς ήταν αυτά τα τελευταία μοναξιά. χρόνια? Γιατί είχε φύγει και η μητέρα σου. Ναι, και περίμενε πάντα το λεωφορείο να σταματήσει για να τη βρει. Η αλήθεια είναι ότι αυτή είναι μια φράση που έλεγε πάντα ο πατέρας σου, ότι περιμένω το λεωφορείο εννοώντας να φύγω από αυτή τη ζωή. Δεν θυμάμαι τώρα ποιος, αλλά κάποια στιγμή κάποιος μου είχε αναφέρει αυτή τη φράση, ότι ο Σάββας Λιασής λέει αυτό. Ναι. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο έχει περάσει στο μύθο ο πατέρας σου. Το έχεις συνειδητοποιήσει αυτό? Από ό,τι διαβάζω στις εφημερίδες, αλλά ο πατέρας μου ήταν πολύ έτσι λιτός άνθρωπος, δεν ήθελε να είναι στα παρασκήνια, δεν ήθελε ούτε τις τηλεοράσεις, ούτε τις συνεντεύξεις. Βέβαια, όταν ερχόταν κάποιος, του λέγαινε ιστορίες ατελείωτες. Έχεις το ίδιο χιούμορ με τον πατέρα σου? Γιατί από ό,τι κατάλαβα, μέσα από το χιούμορ του έπαιρνε κουράγιο για να αντέχει όλα αυτά τα χρόνια. Αφού όταν η μητέρα μου χάθηκε, γιατί δεν ξέρω αν το ξέρεις, όταν την έθαψαν κατά λάθος σε μουσουλμανικό νεκροταφείο. Ναι, την παρέδωσαν σε άλλη οικογένεια. Σε μουσουλμανική οικογένεια. Ο πατέρας μου λέει ήταν η πιο όμορφη, γι' αυτό μας την πήραν εμάς. Ήταν ο τρόπος για να δεχτεί αυτό το τραγικό συμβάν. Έτσι ζούσε, δηλαδή αν δεν είχε το χιούμορ δεν θα επιβίωνε. Επίσης θα πρέπει να πούμε ότι σε αυτό το ημερολόγιο που εκδώσατε με το Φιλελεύθερο υπάρχουν και αρκετές φωτογραφίες εποχής, πράγμα νομίζω σπάνιο, διότι δεν είχε ο κόσμος όλος από μια φωτογραφική. Ο πατέρας σου όμως είχε φωτογραφική και βγάζατε πολλές φωτογραφίες. Έβγαζε γάμους, έβγαζε εκκλησίες. Και έτσι τουλάχιστον διασώθηκαν. Στο σπίτι στην Αγία Τριάδα την έχεις τη φωτογραφική του μηχανή? Ναι. Τα έχω μαζέψει όλα, τα έχω κατηγοριοποιήσει και τα φυλάω όλα τα πράγματα. Επειδή κάποια στιγμή σε επισκεφθήκαμε και στο σπίτι στο χωριό μου, έκανε μεγάλη εντύπωση πόσο οργανωμένα είναι όλα, αλλά όχι με έναν τρόπο, πώς να πω, είναι οργανωμένα με εικαστικό τρόπο. Είναι φανερό ότι δεν τα ταξινόμησε απλώς η αγαπημένη κόρη, τα ταξινόμησε η αγαπημένη κόρη, η Παύλα εικαστικός. Ναι, γιατί θέλω ταυτόχρονα να αναδεικνύω τις αισθητικές τους αξίες, όχι μόνο να βάλω κάτι, αλλά με το να βάλω κάτι δίπλα του θα φανεί ίσως πιο αξιόλογο. Και ναι, είναι αυτή η φροντίδα μου τώρα που έχω με τα πράγματα. Έχει γίνει κατά κάποιο τρόπο ένα μικρό μουσείο το σπίτι στην Αγία Το οποίο Τριάδα. έχει και λειτουργικότητα. Βέβαια. Ναι, γιατί πρέπει να το χρησιμοποιώ, πρέπει να ζω μέσα, όχι μόνο για να τα βλέπω. Και υπάρχουν και πάρα πολλά λουλούδια στην αυλή, ο βασιλικός μου σχοβολάει. Όλα αυτά ποιος τα φροντίζει όταν εσύ δεν είσαι στο χωριό? Είναι μια χωριανή μας η Φατμά, η οποία είναι έπικος από την Τραπεζούντα και μου τα ποτίζει όταν φεύγω, μου βάζει άλλα λουλούδια, φυτεύει άλλα λουλούδια. Ναι, είναι πολύ καλή.
Θέλω να μου πεις και για αυτή τη βιτρίνα που έχει στο σπίτι στην Αγία Τριάδα, που μέσα έχεις βάλει τις 3 νυχτικές της μαμάς σου. Ναι. Αυτό όταν το είδα με συγκλώνησε και μετά ακόμη περισσότερο όταν μου είπες και την ιστορία. Αυτή τη βιτρίνα τη βρήκα σε μια αποθήκη που ήταν κάποτε του σχολείου. Ήταν βιτρίνες για αφίσες, για ανακοινώσεις, και προσπάθησα να την ανανεώσω. Αλλά ο μαραγκός μου είπε ότι επειδή ήταν σάπιον το ξύλο δεν μπορούσαμε, και μου φτιάξαν ακριβώς την ίδια. Και βάλαμε τα ίδια χερούλια της παλιάς βιτρίνας, και εκεί μέσα έβαλα 3 νυχτικά που έφτιαξε η μητέρα μου. Μπορεί να τα έφτιαξε πριν 60 χρόνια, μαζί με άλλα 8-10 νομίζω, και τα είχε διπλωμένα στην ντουλάπα. Τώρα τόσα χρόνια διπλωμένα εκεί μέσα χωρίς να τα φορέσει. Και τώρα που πέθανε, τα έβγαλα πάνω στην ταράτσα για να τα φωτογραφίσω. Και εκεί, όπως τα κρεμάσαμε με τα κουτσακοτήρκα, άρχισε να φυσά αέρας και αυτά τα φορέματα άρχισαν να χορεύουν. Και λέω, κοίταξε, η μάνα μου τώρα που πέθανε, έχω κάνει τα νυχτικά της να χορεύουν. Και αυτό με συγκίνησε, και παρόλο που ο σκοπός μου ήταν να γίνει μόνο μία φωτογραφία, έχω κάνει και βίντεο με μία μουσική που την ήξερα και ταιριάζει τόσο πολύ που νομίζεις ότι γράφτηκε ειδικά για αυτές τις κινήσεις, σαν χορογραφία, τον νυχτικό. Είναι ένα βίντεο art εξαιρετικό. Είναι συγκλονιστικό, θα έλεγα, πραγματικά. Αλλά λέω, περίμενε η μητέρα μου, ας πούμε, περίμενε να πεθάνει για να τα κάνω εγώ τα φουστάνια της να χορεύουν. Και ήταν συγκινητικό. Το άλλο που το βρήκα έως και εντυπωσιακό, μου είχες πει κάποια στιγμή ότι όλα τα πράγματα στο σπίτι, στο χωριό, μοιάζουν πολλά από αυτά σχεδόν καινούρια, γιατί τα είχαν σε κασόνια. Για χρόνια ήταν σε κασόνια. Για πολλά χρόνια, δεκαετίες. Μήπως χρειαζόταν να φύγουν δηλαδή, γι' αυτό τα είχαν αποθηκεύσει. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια έζησαν με το φόβο ότι θα τους διώξουν. Και από τις αρχές του 75-76 νομίζω, είχαν βάλει όλα τα πράγματα σε ξύλινα κυβότια για να μπορούν να φύγουν ανά πάσα στιγμή. Βέβαια δεν τους έδιωξαν, αλλά τα κυβότια δεν τα άνοιξαν και τα είχαν έτοιμα για κάθε περίσταση. Και αγόραζαν, ας πούμε, καινούρια πιάτα, καινούρια ποτήρια, και τα άλλα τα είχαν μέσα στα κυβότια. Και έτσι αυτά τα αντικείμενα του σπιτιού έχουν κρατήσει την αρχική τους κατάσταση και ποιότητα. Το 1995 που ήρθα για πρώτη φορά μετά από 20 χρόνια, είχα δει αυτά τα κυβότια. Στο σαλόνι ήταν μέχρι το ταβάνι γεμάτο κυβότια. Να φανταστείς, ήταν 20 χρόνια που τα θυμάμαι σίγουρα μέσα στα κυβότια. Ζούσαν επί τόσα χρόνια έτοιμοι να αναχωρήσουν. Ναι. Και αυτό από μόνο του θέλει ένα κουράγιο για να μπορέσεις να το Βέβαια, αντέξεις. πέρασαν πολλά χρόνια μέχρι να συνειδητοποιήσουν ότι δεν θα φύγουν. Αλήθεια. Ναι. Νομίζω μέχρι το 2004 που ήταν
το σχέδιο του Κόφι Ανάν πλάν. Άρα ξυπνούσαν κάθε πρωί με το φόβο ότι μπορεί να τους διώξουν. Δεν ήταν έτσι άμεσος ο φόβος, αλλά ήθελαν να έχουν κάποια σιγουριά. Ήταν τόσα τα πράγματα που έβαλα στα κυβότια, δεν ήταν πράγματα οικονομικής αξίας ή συναισθηματικής, ήταν αυτά που δεν μπορούσαν να αποχωριστούν. Πάμε πάλι στις 29 Αυγούστου του 1975, φεύγεις την Αγία Τριάδα, έρχεσαι στις ελεύθερες περιοχές. Είχες δηλώσει στον πατέρα ότι πατέρα εγώ πάω τώρα στις ελεύθερες περιοχές και το επόμενο βήμα θέλω να πάω στο εξωτερικό να σπουδάσω τέχνη. Δεν δήλωσα εγώ στους γονείς μου, απλώς ήρθε μία λίστα με τα ονόματα των τελειόφοιτων και έπρεπε να φύγουμε εκείνη τη συγκεκριμένη ημέρα. Οπότε ήταν βασικά χωρίς, μέσα μάλλον σε 3 μέρες έπρεπε να ετοιμαστούμε να φύγουμε. Δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Οπότε αυτόν έπρεπε να κάνω. Δώσαμε όλοι τελειόφοιτοι εξετάσεις στο Γυμνάσιο Ένα Ακροπόλιο στη Λευκοσία και πήραμε όλοι απολυτήριο με καλούς βαθμούς. Γι' αυτό σου είπα προηγουμένως ότι μπορούσαμε να περάσουμε σε οποιοδήποτε πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, αλλά εγώ δεν το έκανα. Ήθελα να πάω στην Καλών Τεχνών. Βέβαια, όταν πήγα στην Αθήνα, ήταν ήδη Οκτώβριος και είχα λήξει εξετάσεις. Οπότε μπήκα στη σχολή Βελουδάκη, στο τμήμα ζωγραφικής, για να δώσω εξετάσεις την επόμενη χρονιά. Στην Αθήνα πώς βρέθηκες? Θέλω να πω, ένα νεαρό κορίτσι με τους γονείς εγκλωβισμένους, πώς κατάφερες? Ήταν ο θείος μου, ο αδελφός της μητέρας μου. Ήταν στην Αθήνα αυτή? Ναι, ήταν πολλά χρόνια εκεί γιατρός. Ήταν οι άλλες μου ξαδέλφες που πήγαν να σπουδάσουν, οπότε άρα δεν ήμασταν... Ναι, πήγες στους θείους στην Αθήνα για να προετοιμαστείς μέσω της σχολής Βελουδάκη για για τη σχολή Καλών Τεχνών μάλλον. Τελικά όμως δεν φοιτήσες στη σχολή Καλών Τεχνών της Αθήνας. Δεν πέρασα την επόμενη χρονιά, δεν πέρασα τις εξετάσεις, αλλά επειδή μ' άρεσε η σχολή που έκανα μαθήματα, συνέχισα εκεί. Και παρόλο που δούλευα μέχρι τις 3.30, πήγαινα στη σχολή 4.30 με 10. Και με ευχαριστούσε. Αλλά ονειρευόμουν πάντα να σπουδάσω σε μια σχολή όπου θα ξυπνώ και θα αρχίζω 8.30 ώρα. Και έγινε πραγματικότητα αυτό το όνειρο, Πήρες υποτροφία κάποια στιγμή και πήγες στην Ολλανδία? Πήγα το 1980 να σπουδάσω στη Βασιλική Ακαδημία της Χάγης. Και έτσι έμεινα 43 χρόνια τώρα. Μετά τις σπουδές μου παντρεύτηκα, έκανα τα παιδιά μου, αλλά να έρθω πίσω δεν μπορούσα, δηλαδή μετά τις σπουδές μου δεν μπορούσα να γυρίσω πίσω. Γιατί η Λευκοσία δεν μου έλεγε τίποτα, ούτε οι άλλες πόλεις, να πάω πίσω στο χωριό μου δεν γινόταν. Πήγες για πρώτη φορά το 1990? Το 1995. Πήγα με τον άντρα μου και τα παιδιά μου. Και μετά ερχόμουν κάθε χρόνο. Και ο πατέρας μου ζητούσε άδεια από τις αρχές να μπορώ να μείνω μια νύχτα. Μετά έγινα 2 νύχτες, μετά 3 νύχτες, μέχρι που έμενα 2 εβδομάδες, μέχρι που άνοιξαν τα φράγματα. Όπου μετά μπορούσες να μένεις περισσότερο. Τώρα, εγώ κάνω την εξής σκέψη. Εσύ έφυγες από το χωριό στα 17 σου χρόνια. 18. Και συναντήθηκες με τους γονείς σου όταν ήσουν 38 χρονών? Όχι, ερχόντουσαν αυτοί από εδώ. Ερχόντουσαν εκείνοι στην Ολλανδία. Και στην Ολλανδία και στη Λευκοσία, στους εγγενείς μας έπρεπε να ζητήσουν άδεια και μετά από 7 μέρες μπορούσαν κάθε Παρασκευή. Άρα αραιά και πού τους έβλεπα εδώ. Και μετά ερχόντουσαν αυτοί. Ήρθα στην Αθήνα, ήρθα στην Ολλανδία πολλές φορές. Και επειδή είπαμε πριν ότι παντρεύτηκε στην Ολλανδία, να πούμε ότι ο έρωτας της ζωής σου είναι Ολλανδός. Έχεις ανάγκη και μια κόρη, έτσι δεν είναι?
που έχεις φροντίσει να μιλάνε πάρα πολύ καλά ελληνικά. Και όταν τους ρωτάς, έλεγαν μικρά παιδιά, είμαι μισός Ολλανδός και μισός Κύπριος. Έλεγαν και έδειχναν κιόλας μισό. Και πηγαίνανε και στα κατεχόμενα και βλέπανε τους παππούδες, έτσι. Ναι. Θυμούμαι την πρώτη φορά που είπα στο γιο μου, θα ήταν τότε 4-5 χρονών, και του έλεγα στα ελληνικά πώς ήταν η κατάσταση εδώ. Ναι. Και ας πούμε δεν μπορούσε να χωρέσει το μυαλό του και μου λέει, τώρα πες μου το και στα Ολλανδικά, για να καταλάβει τι γινόταν. Ναι, δεν χωρούσε το μυαλό του ότι μπορεί κάποιος να ζει κάτω από αυτές τις συνθήκες και να μην μπορεί να πάει. Και να μην μπορεί να πάει. Ήθελε το παιδί να δει αν κατάλαβε καλά προφανώς, έτσι δεν είναι. Ναι. Και το θυμάμαι ακόμα. Όλα αυτά που έζησες, που βίωσες, που ακόμα με έναν τρόπο ζεις και βιώνεις, πέρασαν και στη δουλειά σου ως εικαστικός. Αισθάνθηκα την ανάγκη βασικά να αντιδράσω. Και ο μόνος τρόπος ήταν να χρησιμοποιήσω την εικαστική μου πλατφόρμα και να αντιδράσω με τον εικαστικό τρόπο πια. Μέσω της δύναμης της τέχνης, που είναι η γλώσσα που ξέρεις καλύτερα. Ναι, ακριβώς. Έκανες μια σειρά από διάφορες εκθέσεις, από διάφορες θεματικές ενότητες όλα αυτά τα χρόνια που έχουν σχέση είτε με τους εγκλωβισμένους, είτε με το Κυπριακό, είτε με τον αδερφό σου. Να τις πάρουμε μία-μία. Αρχικά νομίζω είχες ασχοληθεί λίγο με το Ολλανδικό τοπίο όταν πρωτοπήγες στην Ολλανδία, που είναι ένα τοπίο διαφορετικό από το δικό μας και σου έκανε φοβερή εντύπωση. Έτσι δεν είναι? Ναι, οτιδήποτε συμβαίνει πάνω από τον ορίζοντα με έμπνεε τόσο πολύ που ήθελα να δημιουργήσω. Βέβαια ήταν απλώς αφορμή, ήταν τα ωραία σύννεφα, τα χρώματα, τα σχήματα για να δημιουργήσω. Και τα παιδιά μου κάποτε όταν έβλεπα σύννεφα μου έλεγαν, κοίταξε μάμα ένας πίνακας σου. Ναι. Αλλά μετά όταν ήρθα στο χωριό και είδα το τι συμβαίνει στα κατεχόμενα. Εννοείς μετά το 1995. Ναι. Και κατάλαβα ότι δεν χρειάζεται πια να ασχολούμαι με τον ωραίο καιρό και τα ωραία σύννεφα. Υπάρχουν άλλα πιο τραγικά θέματα να ασχοληθώ. Άρχισα να βλέπω την κατάσταση πια με άλλα μάτια της εικαστικού. Και έκανες αρχικά μια έκθεση με τίτλο Αχαιόναχτη, η πρώτη μου έκθεση ήταν βασικά πορτρέτα των εγκλωβισμένων και ήθελα να αναδείξω την σιωπηλή αντίσταση αυτών των ανθρώπων, την ελπίδα τους. Πότε έγινε αυτή η έκθεση? Το 2004. Πού παρουσιάστηκε? Στη Καστελιώτης. Και μετά το 2014 έγινε το 2013 έγινε το Rusted Evidence, σκουριασμένες μαρτυρίες, που ήταν πιο πολλά φωτογραφικά κολάζ με τα αντικείμενα που έβρισκα στο χωριό, στον κήπο μου, μέσα στο σπίτι από τους συγχωριανούς. Και ήθελα να δείξω με τα αντικείμενα που έχουν τη φθορά του χρόνου, την έμεση φθορά στη ζωή των εγκλωβισμένων. Αυτή ήταν η έμφαση που ήθελα να δώσω με αυτή την έκθεση. Αυτές οι δύο εκθέσεις παρουσιάστηκαν και στο εξωτερικό? Ναι. Και στην Ελλάδα και στην Ολλανδία. Και στην Ολλανδία. Ναι. Και μετά, κατά τη διάρκεια της μεταπτυχιακής μου δουλειάς, έκανα το Σπίτι και ταυτότητα, μία έρευνα με παιδιά του Γυμνασίου Ριζοκαρπάσου, Ελληνοκύπρια παιδιά, και με παιδιά του σχολείου στη Δερίνια, που είναι σε μεθόριο πάλι χωριό. Και είχες ανακαλύψει ένα πολύ ενδιαφέρον εύρημα κάνοντας αυτή τη μελέτη. Θα ήθελα να το αναφέρουμε. Ναι. Ότι τα παιδιά στο Ριζοκάρπασο αισθάνονται πολύ ασφαλή. Αισθάνονται μεγάλη ασφάλεια παρόλο ότι ζουν σε ένα κατεχόμενο μέρος. Ναι, ενώ εμείς αισθανόμαστε εγκλωβισμένοι, ας πούμε, εκείνα τα παιδιά
Έχουν φίλους, τους Τούρκους, τα παιδιά των Τούρκων έπικων, είναι φίλοι τους, συναναστρέφονται, παίζουν τα σχέδιά τους, γιατί μου τα έκανα μέσω σχεδίων. Δείχνουν ότι είναι πολύχρωμα, δείχνουν ότι παίζουν με τα ζώα τους, με τη θάλασσα, ο ήλιος, ο ουρανός. Ενώ τα παιδιά της Δερίνιας, που είναι επηρεασμένα από τις ιστορίες των παππούδων ή των γονιών τους που είναι πρόσφυγες. Γιατί ενώ αυτά τα παιδιά ζουν στις ελεύθερες περιοχές. Αλλά το 70% είναι στα κατεχόμενα, το 70% του χωριού Δερίνια. Οπότε αυτά έχουν τις ιστορίες που είναι πιο δυνατές από τις δικές τους εμπειρίες. Και είναι όλα τα σχέδια, ήταν μνήμες, μαυρόασπρες, δάκρυα. Ενώ τα παιδιά των κατεχομένων ήταν πιο φωτεινά τα σχέδια τους. Ναι, δεν το περίμενα, αλλά έτσι είναι η πραγματικότητα. Θέλω να μου πεις τώρα και για την πιο πρόσφατη έκθεση που έγινε πριν από μερικά χρόνια και παρουσιάστηκε λίγο καιρό μετά την ταφή του αδερφού σου στην Αγία Τριάδα. Μέσα σε όλο εκείνο τον πόνο, εσύ βρήκες αυτόν τον τρόπο για να... τη δύναμη και τη θέληση να το κάνω, γιατί ανακάλυψα στην κηδεία ότι αυτό το θέμα δεν είναι προσωπικό. Ότι έχει να κάνει με την τραγική σύγχρονη ιστορία της Κύπρου. Εννοείς το θέμα των αγνοωμένων. Ναι, και με αυτή τις εμπειρίες μου και τα βιώματά μου με τον αδελφό μου, ήθελα βέβαια να το κάνω πιο γενικό και να την αφιερώσω σε όλους τους αγνοωμένους, και Τουρκοκύπριους και Ελληνοκύπριους. Είχε το τίτλο «Πού ήσουν, where have you been», γιατί πάντα αυτή η ερώτηση ερχόταν στα όνειρά μου όταν έβλεπα τον αδελφό μου, και όταν του έλεγα «Μα πού ήσουν», ξυπνούσα. Και έτσι μ' άρεσε να δώσω αυτό τον τίτλο, και έχω πάρει πολλές φωτογραφίες που είχα από τον αδελφό μου και τις έκανα σύγχρονες. Δηλαδή έφυγαν από αυτόν τις μαυρόασπρες του παρελθόντος και έγιναν σύμφωνα με τον δικό μου εικαστικό τρόπο, πολύχρωμες, έγιναν του τώρα. Μετουσιώθηκαν, ας πούμε, σε έργα του σήμερα, για να μπορώ να αποδώσω αυτόν το δράμα, να το αποδραματοποιήσω, αν είναι δυνατό. Ναι, έτσι, αυτή την εντύπωση, αυτό εκπέμπεται κιόλας, γιατί χρησιμοποίησες και πολύ έντονα και χαρούμενα χρώματα, εν αντιθέσει με το θέμα. Ήθελα να το κάνω να μας βρει αντιμέτωπους με το σήμερα και βασικά να μας συνειδητοποιήσει τι τραγικό και τι σημαντικό είναι αυτό το θέμα των αγνοωμένων. Στην έκθεση αυτή που παρουσιάστηκε στο Δημοτικό Κέντρο Τεχνών το 2019 νομίζω, χρησιμοποίησες ακόμη και προσωπικά αντικείμενα του αδερφού σου που σας είχαν παραδώσει όταν τον ταυτοποίησαν. Το παντελόνι του που ήταν σχεδόν άθικτο, το χρώμα το χακί του στρατού, βέβαια ήταν λίγο πιο λεπτό από ότι θα ήταν αυτόν το βαμβακερό ύφασμα. Μάλλον που δεν θα ήταν βαμβακερό, γιατί αν ήταν βαμβακερό θα έλειωνε. Και εκεί μέσα στις ίνες του παντελονιού βλέπεις τις ρίζες των θάμνων που φύτρευαν πάνω από τον τάφον του. Και ορισμένες αγκράφες, ορισμένα κομμάτια από το σιδερένια μεταλλικά από τις αγκράφες. Ακόμα και το ίδιο το κρανίο το είχες φωτογραφίσει και το είχες κάνει μέρος της έκθεσης. Μ' άφησα μόνη μου για 5 λεπτά στη ΔΕΑ όταν ήταν συναρμολογημένος ο σκελετός, και εκεί που το βλέπα ήθελα να το αποτυπώσω, δεν μπορούσα να φύγω μέσα σε 5 λεπτά, οπότε έβγαλα μερικές φωτογραφίες. Και έγινε ένα πάρα πολύ δυνατό έργο. Γιατί το έκανα με διακριτικότητα. Το έκανα σχεδόν τόσο μαύρο,
αλλά να φαίνεται ακριβώς αυτό που έπρεπε να φανεί, που ήταν η σφαίρα, ας πούμε, στο κεφάλι του. Η έκθεση πήγε στη Χάγη. Πριν έγινε στη Χάγη. Πρώτα στη Χάγη, μετά στο Κέντρο Τεχνών και θα ταξιδέψει και στη συνέχεια. Ήταν προγραμματισμένη το 20 να γίνει στη Γενέβη, στα Ηνωμένα Έθνη. Δυστυχώς, λόγω του COVID αναβλήθηκε. Πρέπει τώρα να ξαναρχίσει όμως όλες τις διαδικασίες. Γιατί θα ήταν ωραία να ταξιδέψει αυτή η έκθεση. Ναι, βέβαια τώρα άρχισε άλλο project και ο νους μου είναι πάνω στο καινούργιο. Στη Χάγη να υποθέσω πως το κοινό που επισκέπτηκε την έκθεση γι' αυτό λειτουργήσε λίγο σαν διαφώτιση για το τι γίνεται στην Κύπρο. Και όχι μόνο διαφώτιση, ήταν και για αυτούς συγκινητικό. Δηλαδή αυτή η προσωπική εμπειρία που την κάνεις δημόσια τους άγγιξε. Και υπήρχε μια Ιταλίδα βασικά που ο παππούς της πέθανε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και έκλαιγε όταν έβλεπε τη δική μου ιστορία. Πώς ταυτίζονται οι άνθρωποι, γιατί τελικά ο πόλεμος παντού αφήνει τα ίδια σημάδια. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν έχει σημασία που είναι και ποιος πόλεμος είναι. Πες μου τώρα σε παρακαλώ και για αυτή την καινούργια δουλειά που ετοιμάζεις, που είναι πάλι πολύ ξεχωριστή. Λοιπόν, όπως ξέρουμε με εμπνέουν αυτές οι πτυχές του κυπριακού προβλήματος και ιδιαίτερα οι προσωπικές μου. Τώρα αυτό που έμεινε να κάνω είναι τα αντικείμενα του σπιτιού μου και το ίδιο το σπίτι. Γιατί ξέρω με πόση ευλάβεια οι γονείς μου αγαπούσαν αυτά τα αντικείμενα και τι σήμαινε για αυτούς το σπίτι. Οπότε και εγώ τα επεξεργάζομαι με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, να γίνει μια έκθεση με θέμα τα αντικείμενα. Τα αντικείμενα τα ίδια, όχι μόνο φωτογραφίες, αλλά τα αντικείμενα τα ίδια, βέβαια που τα ανασυθέτω και με εικαστικό τρόπο και έτσι γίνονται, ας πούμε, αυτόνομα τεκμήρια της κυπριακής πραγματικότητας. Ακριβώς. Γιατί ξεφεύγουν από το χώρο και το χρόνο και παρουσιάζονται κάπου αλλού. Και να υποθέσω ότι όλα αυτά τα αντικείμενα που είδαμε στο σπίτι στην Αγία Τριάδα, πολλά από αυτά θα μεταφερθούν και θα έρθουν στις ελεύθερες περιοχές για την έκθεση. Από αυτά που είδατε δεν ήταν πολλά, γιατί είναι κάνω εγκαταστάσεις που θα είναι πολύ μεγάλες και αυτά είναι σε ντουλάπια ή στην αποθήκη ή στο υπόγειο. Δεν τα είδατε όλα, είδατε μικρά πράγματα. Αλλά ορισμένα από αυτά θα έρθουν. Σίγουρα, πού θα γίνει η έκθεση? Η έκθεση θα γίνει στην Δημοτική Πινακοθήκη της Λάρνακας από τις 26 Απριλίου μέχρι τέλος Ιουλίου και λέγεται «Συγχρονίζοντας την ιστορία». Έχουμε πει πολλά. Άλλη μία ώρα θα μπορούσαμε να μιλάμε. Πρέπει να κλείσουμε εδώ τη συνάντησή μας. Πώς θες να κλείσουμε τη συνομιλία μας? Ό,τι θες εσύ θα μου πεις. Κάποτε έδωσα έναν τίτλο σε έναν έργο μου και το ονόμασα «Ο χρόνος επουλώνει συνεπής χωρίς φόβο». Τώρα αρχίσαμε με το φόβο, τώρα ο φόβος πια δεν έχει νόημα. Νομίζω ότι είναι μια ελπίδα ότι θα έρθουν καλύτερες μέρες, ότι τα πάντα τα επουλώνει ο χρόνος, όσο άσχημα και να είναι, όσο τραγικά και να είναι. Οπότε ας ελπίζουμε ότι θα γίνουν καλύτερα. Και αυτή την ελπίδα την είχαν πάντα και μέχρι την τελευταία τους μέρα σε αυτή τη γη γονείς σου. Γιατί χωρίς ελπίδα δεν ζούμε, νομίζω. Έστω και η μηδαμινή ελπίδα και αυτή χρειάζεται.